Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα καινούργιο βίντεο. Ξαναγυρνάω αυτό το βίντεο επειδή καλώς πήγα να πατήσω να βάλω φάτσα επειδή νίκησα και σβήστηκε το βίντεο. Αλλά τέλος πάντων, όπως βλέπετε παίζαμε τον Gold 12 rank. Μου πείτε γιατί έχω μόνο φρουσταξία, κάτι τρόπαια, γιατί μου χάκαραν το account. Ναι, μου το χάκαραν, σβήστηκε μόνο του, δεν ξέρω. Βλέπετε έχω εδώ πέρα, πού μπήκα. Εδώ έχω ακόμα. Έχω εδώ πέρα, αυτά δεν τα παίρνω, δεν θέλω. Έχω 3.700. Άμα πάρω άλλα 70 μπορώ να πάρω αυτό, αλλά δεν θέλω να πάρω τα καρτόγια κάνα skin από το boss φουγγαράκι. Όπως βλέπετε έχω μόνο 30 κάτι χιλιάδες επειδή είμαι σε χάλια κλαμπ, επειδή μου το χάκαραν. Τέλος πάντων, ήθελα να κάνετε like και εγγραφή γιατί φτάσαμε τους 46 subscribers και ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Ο στόχος μας αυτό το βίντεο είναι το 15 likes και να φτάσουμε τους 50 subscribers, γιατί στους 50 μπορώ να κάνω και live. Μπορώ να κάνω live, αλλά δεν θα κάνω live επειδή δεν θα με βλέπει κανένας και το ξέρω αυτό. Αλλά τέλος πάντων, θα κάνω όταν ανεβώ πιο πολύ. Θέλουμε ακόμα 4. Πες να τους φτάσουμε. Τώρα μιας και νικήσαμε το 3 που σβήστηκε το βίντεο, με αυτό το που θα χρειαστώ πάλι κόμπεδο. Να δούμε στο 40. Τέλος πάντων μπαίνουμε στο μάτι. Ναι, δεν ξέρω να σας πω γιατί είχα να κάνω ένα μήνα ολόκληρο βίντεο. Γιατί ήμουν στο χωριό μου, στο ένα δεν είχα ίντερνετ και όπως ξέρετε δεν έχει ησυχία, μιλάνε παππούες και όλα αυτά. Δεν ήταν ασύσμο όλο το χωριό. Γενικά αυτά τα πράγματα, γι' αυτό. Στο άλλο είχα ίντερνετ, έχουμε ίντερνετ, αλλά πάντα φασαρία. Γι' αυτό όμως που ήρθα και ξεκινήσαμε για τα σχολεία, ελπίζω να τελειώσουν αύριο. Εννοείται να τελειώσουν σύντομα, γιατί αύριο δεν θα τελειώσουν. Και όποιο του αρέσει το σχολείο, να κάνει σχόλιο, να γράψει μου αρέσει. Και δεν του αρέσει να γράψει σχόλιο, δεν μου αρέσει. Και να δω σας αρέσει και εσάς, μην το μου αρέσει και τόσο. Γιατί είστε μάλλον μεγαλύτεροι από μένα. Μάλλον, λέω πάντα στα πάω και τα άρθρα. Τα πάω. Ρε φίλε, πώς με σκοτώνει την ώρα. Είναι πιο τυχερό σε όλο τον κόσμο. Χάσαμε. Γιατί χάσαμε. Ξαναπάμε στο μάτς. A few moments later. Μπόμπος Φουγγαράκης. Άμα σας αρέσει ο Μπόμπος Φουγγαράκης, κάντε εγγραφή. Άμα σας αρέσει, μην σας αρέσει, μην κάνετε. Μπήκαμε τον Τούρκο. Κολοτούρκι. Τούρκι. Θα έρθω εγώ στην Τουρκία, θα σας σκοτώσω όλους που μας είχατε σκλάβους. Όποιος με στην Τουρκία να κάνει ό,τι κελάκι να τα φτάσουμε γρήγορα. Φαϊνάντρολ. Τι είπατε. Φαϊνάντρολ.
Φαϊνάντο. Είναι ένα κανάλι που θα βλέπω. Τώρα με τα βλέπει αυτός, σε έχω εγγραφεί να το ξέρεις. Έλα, άντε, γεια. Είμαι 12 και όλα έχουν κάνει κάτι με 10 χρόνια. Λοιπόν, Μπομπ. Μιλά αγγλικά. Νικήσαμε. Πήρε $100. Και το έχω πάρα πολλά $. Έλα. Μπορώ να πάρω αυτό. Άντε θα. Αχα. Γελάω χωρίς λόγο. Παιδιά. Και τι κάνει αυτό 835 το 1190 είναι τα ίδια. Έχει 30 προσφορά. Λιωμένη γλίτσα. Τι λέει λιωμένη γλίτσα. Λοιπόν, παιδιά. Βλέπετε αυτή τη μορφή που την είχα. Δεν θα την μπορώ ποτέ. Λοιπόν, το πιο άλλο έχουμε. Τζέγκαρα. Ξαναβάλω το γκολ που θα αφήσει. Όπως λέγεται Easy the goal. Εγώ μου γκολ. Όπως φέρω. Το γκολ του Μπρόλ. Παιδιά, θα ήθελα να σας πω, άμα έχετε και εσείς κανάλι στο YouTube, να το δω άμα είναι αυτό. Γιατί μπορεί να σας κάνω και εγγραφή άμα έχετε. Άμα έχετε λογαριασμό, μπορεί να σας κάνω. Γιατί βασικά όσοι γράφετε σχόλιο έχετε λογαριασμό. Γιατί άμα δεν έχει λογαριασμό δεν γίνεται να γράψετε σχόλιο. Οπότε γράψτε σχόλια γιατί μπορεί να σας κάνω εγγραφή. Θα μου πείτε στα σχόλια ποιος είναι ο αγαπημένος σας ποδοσφαιριστής. Να δω και εσάς ποιος είναι. Εμένα είναι ο Κριστιάνο Ρονάλντο. Πάντως όσοι είναι Μέση φαν, συγγνώμη που είμαι Κριστιάνο Ρονάλντο, αλλά ο καθένας έχει το δικό του καλύτερο κόσμο. Εμένα είναι ο Κριστιάνο και το λέω. Έχετε δει αυτό το νέο παίχτη το Legendary που απλά σε ένα σώστο του ρίχνει έλικες και σκάει μόνο και από κοντά και όλο στη σούπα και σκάει μόνο 500 κάτι και δεν παθαίνει τίποτα, αλλά σκοτώνεται με τίποτα. Αυτό είναι ωραίος παίκτης. Άλλη το φωτογραφία. Πήρα κι άλλα 40. Δέστε. Να το την πει. El Primo Bats. Παιδιά, έχετε ακούσει ότι όταν πεθαίνει ο El Primo θα λέει El Bueno. Τρώει Bueno κι αυτός. Τέλος. Εγώ λέω άμα τρώει Bueno. El Bueno. Ναι, και αυτό που θα κάνουμε τα parts, παιδιά, τελικά βρήκα, μπορούμε να φτιάξουμε ομάδα και έχω κάνει την ομάδα μου τέλεια, έχω Πελένη, έχω Βανδά και 90. Είναι Αγγλέζο. Δεν το άντρα θα γίνει.
Έλα! Έχω και το μπουργκερ μου, πρέπει να το βάλω στο level 2. Είναι πιο καλό μπουργκερ. Καβουροπάτι. Ξεχνάω την καβουροπάτι. Εγώ θέλω. Εγώ θα το κάνω daddies. Δεν είναι αυτό. Έλα. Ένα στη μύτη. Ένα στην καράφλα. Ένα εδώ και ένα κάτω. Super real. Σε δύο μπουργκερ το έχω. Δεν στο level 1 μπουργκερ. Στο level 3. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, εγγραφή και τα λέμε.